Ονομάζομαι Παρασκευόπουλος Γιώργος. Είμαι διπλωματούχος μηχανικός με ειδίκευση στην παραγωγή και χρήση ενέργειας και αυτή τη στιγμή είμαι διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Αγκριγκάς Ενεργειακή ΑΕ. Η εταιρεία βρίσκεται στο νομό Θεσσαλίας και συγκεκριμένα στο Δήμο Κυρελέρ, στον Πλατήκαμπο, και ειδικεύεται στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας με τη χρήση αγροτικών υπολειμμάτων. Ως βιομάζα, η εταιρεία χρησιμοποιεί τα αγροτικά υπολείμματα των χωραφιών, των παραγωγών της Θεσσαλίας. Κυρίως είναι το στάρι, το κρυθάρι, το καλαμπόκι και κάποια άλλα δημητριακά. Η εταιρεία τα συλλέγει τους καλοκαιρινούς μήνες, τα αποθηκεύει σε καταστάσεις και από εκεί πέρα τα χρησιμοποιεί και τα αεριοποιεί στην μονάδα. Βασική τεχνολογία είναι η αεριοποίηση, η οποία ουσιαστικά είναι και η πιο πράσινη μορφή επεξεργασίας αυτών των προϊόντων, καθώς δεν παράγει ρήπους. Από το ίδιο προϊόν η εταιρεία παράγει, από την ίδια βιομάζα η εταιρεία παράγει άλλα δύο προϊόντα. Το ένα είναι το pellet ζωοτροφής, το οποίο χρησιμοποιείται για τροφή στα ζώα, και το biochar. Είναι ένα λίπασμα το οποίο είναι παράγωγο της αεριοποίησης. Οι χρήσεις του είναι πάρα πολλές. Είτε μιλάμε για λίπασμα, είτε για εδαφοβελτιωτικό, είτε για φίλτρα ενεργού άνθρακα. Ξεκίνησα μαζί με άλλους δύο συνεταίρους και ουσιαστικά είχαμε την ιδέα το 2013, όπως προείπα. Κύριο έναυσμα ήταν ότι έπρεπε με κάποιο τρόπο να παράξουμε ενέργεια, πρέπει η χώρα να παράγει ενέργεια, χρησιμοποιώντας κατά κύριο λόγο είτε προϊόντα είτε κάτι το οποίο το παράγει η ίδια η χώρα και το οποίο να μπορεί να της δίνει τη δυνατότητα να παράγει αυτή την ενέργεια 24 ώρο, 365 μέρες το χρόνο, έτσι ώστε να είναι ενεργειακά αυτόνομη. Παράλληλα όμως θα έπρεπε να γίνεται με κάποιο τρόπο ο οποίος δεν θα προσθέτει ρήπους στην ατμόσφαιρα. Εν αντιθέσει, θα έπρεπε να απορροφά ρήπους από την ατμόσφαιρα. Οπότε, ιδανικά είχα στο μυαλό μου ότι θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο ο κόσμος δεν το χρησιμοποιεί, το καίει, ουσιαστικά ρυπαίνει την ατμόσφαιρα. Άρα, εμείς θα λαμβάναμε αυτόν τον ρήπο και από αυτόν τον ρήπο, χωρίς να παράγουμε πλέον ρήπους εμείς, θα μπορούσαμε να παράξουμε ενέργεια. Και όχι μόνο ενέργεια, γιατί η ενέργεια έχει διάφορες μορφές. Υπάρχει ηλεκτρική, υπάρχει θερμική, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα θερμοκήπιο και από εκεί και πέρα ουσιαστικά να παράγεις και προϊόν. Οπότε εκεί κλείνει και ο κύκλος του εργοστασίου, δηλαδή να λαμβάνεις κάτι από τα χωράφια, από το περιβάλλον ουσιαστικά, να παίρνεις αυτό το αποτύπωμα, αυτό το ρυπογόνο αποτύπωμα και από αυτό να παράγεις ηλεκτρική ενέργεια, θερμική ενέργεια που θα παράγει ένα προϊόν, ζωοτροφή και ένα λίπασμα για τα χωράφια. Αυτός ήταν και ο κύριος λόγος που με όθησε να το μελετήσουμε, να το ψάξουμε, να κάνουμε έρευνα 5 ετών, να επισκεφτούμε σχεδόν όλο τον κόσμο, δηλαδή φτάσαμε από Αμερική μέχρι Ινδία, γιατί υπάρχουν αυτές οι μονάδες στο εξωτερικό, και να μπορέσουμε να φέρουμε αυτή την τεχνολογία στην Ελλάδα για να μπορέσει σιγά σιγά να αρχίσει να προχωράει. Βασικά εμπόδια αυτού του πράγματος ήταν ότι, επειδή ακριβώς ήταν η πρώτη φορά που θα γινόταν, δεν υπήρχε καν το νομοθετικό πλαίσιο. Δηλαδή, πέρα ότι αλλάξαν 3 νόμοι από το 2013 μέχρι τώρα, δεν υπήρχε κάτι σταθερό στην ενέργεια και είναι βασικό κομμάτι αυτό. Βασικό πρόβλημα είναι ότι δεν υπήρχε και νομοθετικό πλαίσιο για την αεριοποίηση, δηλαδή δεν υπήρχε καν τιμή αποζημίωσης για τα εργοστάσια. Η γραφειοκρατία ήταν ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Οι συνεχόμενες αλλαγές στο πολιτικό επίπεδο αλλά και στο οικονομικό επίπεδο δεν ήταν και πολύ. Δεν ήταν ασφαλής η χώρα οικονομικά ή πολιτικά, έτσι ώστε να μπορέσεις να πείσεις κάποιους ανθρώπους να επενδύσουν. Και κυρίως η έλλειψη όλων των απαραίτητων εφοδίων που μπορούν να σου δώσουν υπηρεσίες, οποιοδήποτε άλλος χρειάζεται να συνεργαστείς μαζί του προκειμένου να υλοποιήσει ένα τέτοιο εργοστάσιο. Παρ' όλα αυτά, μετά από πολλά χρόνια μελετών, έρευνας και παρουσιάσεων, η εταιρεία μεγάλωσε, είναι ΑΕ, έχει επενδυτές με τους οποίους πίστηκαν και επένδυσαν και προχωρήσαμε αυτό το έργο και αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί και μπαίνει μπροστά τον επόμενο μήνα. Μετά από 10 χρόνια θεωρώ ότι βασικά συστατικά για να μπορέσεις όχι απαραίτητα να πετύχεις, αλλά να αντέξεις, γιατί όσο αντέχεις σημαίνει ότι έχεις και την πιθανότητα να πετύχει το έργο που υλοποιείς, είναι να έχεις υπομονή, αφοσίωση σε αυτό που κάνεις. Και το λέω αφοσίωση εννοώ και ψυχική αλλά και αφοσίωση γνωστικού αντικειμένου. Δηλαδή θα πρέπει να το ξέρεις πολύ καλά αυτό που κάνεις.
να έχεις επιμονή σε αυτό που κάνεις, γιατί δεν είναι εύκολο, με την έννοια ότι είναι κάτι καινούργιο για τη χώρα. Προφανώς και υπάρχουν δυσκολίες, είτε μιλάμε σε υψηλό επίπεδο, εννοώντας νομικά πλαίσια, πολιτικό επίπεδο, είτε στο χαμηλότερο επίπεδο, με την έννοια ότι σε επίπεδο περιφέρειας, δήμου, υπηρεσιών, οι οποίες μπορούν να μην καταλαβαίνουν ή τέλος πάντων χρειάζεται ένας χρόνος για να υπάρξει μια πιο εύρυθμη λειτουργία. Θα πρέπει να μπορείς να αναλάβεις το ρίσκο αυτό που κάνεις. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί υπάρχει ρίσκο. Όσο καλά οργανωμένος και να είσαι, που πρέπει να είσαι, όσο καλά και αν ξέρεις το γνωστικό αντικείμενο και ξέρεις ακριβώς τι πας να υλοποιήσεις, ρίσκο υπάρχει. Με την έννοια ότι δεν υπάρχει κάτι σταθερό, δηλαδή το ένα επιβεβαιώνει ότι δεν υπάρχει κάτι σταθερό σε αυτή τη χώρα, οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να πας με τη ροή της χώρας. Και το δεύτερο είναι ότι είναι μια επιχείρηση, είναι ένα εργοστάσιο και όλες οι επιχειρήσεις και όλα τα εργοστάσια βασίζονται στο ρίσκο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά με υπομονή, επιμονή και αφοσίωση σε αυτό που κάνεις, θεωρώ ότι στο τέλος θα καταφέρεις να πετύχεις αυτό που έχεις στο μυαλό σου, που θες να υλοποιήσεις. Για κάποιον που θέλει να μπει στο επιχειρήν και κυρίως στην κυκλική οικονομία, θα πρέπει αρχικά να δεχθεί μέσα του ότι δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, θα πρέπει να πείσει ανθρώπους για κάτι που λειτουργεί και μπορεί να φέρει αποτελέσματα και είναι το ιδανικό. Οπότε θα πρέπει να έχει επιμονή πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θα πρέπει να έχει πολύ καλή γνώση του τι κάνει και τι υλοποιεί. Δηλαδή τα περιθώρια λάθους είναι μικρά, οπότε θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός, ιδιαίτερα όταν θα πρέπει να πείσει κάποιος, οπότε τα λάθη δεν συγχωρούνται. Και θα πρέπει να έχει στο μυαλό την προοπτική. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να σου φέρει άμεσα κέρδη ή άμεσα αποτελέσματα, αλλά αν μείνεις στο στόχο σου και εργάζεσαι και λειτουργείς όπως έχεις στοιχειοθετήσει την επιχείρηση, αργά ή γρήγορα και αποτελέσματα θα έχει και αναγνώριση θα έχει και το καλό θα δεις να συμβαίνει. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, μετά από 5 χρόνια ερευνών, αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε αποτελέσματα και το τι διοξείδιο του άνθρακα αφαιρούμε από την ατμόσφαιρα. Δεν προσθέτουμε, αφαιρούμε. Αυτό λίγοι θα το ακούσουν, λίγοι θα το καταλάβουν, αλλά είναι ένα καλό αποτέλεσμα που κάποια στιγμή θα το δεις να γυρνάει πίσω στην επιχείρηση.